Μα τι μπορούμε να κάνουμε? Κοίτα γύρω σου. Τα καυσαέρια είναι παντού. Η πόλη χάνεται. Έχει έρθει στην πόλη ένας ερευνητής που λέει ότι ξέρει πώς να δώσουμε λύση στο πρόβλημα της μόλυνσης. Τι λέτε? Πάμε στο εργαστήριό του. Είδατε πόσο σημαντική είναι η δύναμη του καθένα μας. Όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε σπουδαία πράγματα. Η πόλη μας τώρα είναι καθαρή και όλοι καταλάβαμε πόσο σημαντικό είναι να φροντίσουμε να παραμείνει καθαρή.